Μήπως προεκλογικά τα είχατε πει λίγο φουσκωμένα? Όχι, δεν μπορώ να σας πω. Έχω την αίσθηση ότι δεν βάλαμε πολύ, από πολύ έως καθόλου φούσκωμα. Εγώ έχω την αίσθηση ότι ήταν μετρημένα αυτά που κάναμε. Το σχέδιο μας λέγατε ήταν ρεαλιστικό. Λέγατε ότι δεν θα κοπεί η 13η σύνταξη όμως. Τώρα είναι η 13η σύνταξη. Η 13η σύνταξη. Ναι. Γιατί έλεγα... Για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Γιατί έλεγα για την πραγματικότητα. Και γιατί την... Ο πολλής κόσμος γιατί τόσα παίρνει. Την ηρωνευτήκαμε εμείς προεκλογικά. Mm-hmm. Όπως και την ηρωνεύτηκε. Αλλά την ψηφίσατε τελικά. Η πλειοψηφία. Ναι, γιατί δεν ήταν 13. Ψηφίσαμε τι, το 800 εκατομμύρια. Ως γνωστόν. Όχι, νομοθετήθηκε αυτό. Είχε μόνιμο χαρακτήρα, κύριε Οικονόμου. Ως γνωστόν, η 13η σύνταξη, κυρία Γιάμαλη, θέλουμε, δεν θέλουμε, μας αρέσει, δεν μας αρέσει, έχει αξία 2,5 δις. Όχι 800 εκατομμύρια. Άρα, λοιπόν, για τους χαμηλοσυνταξιούχους τότε, γιατί δεν τη δίνετε που έχει 800 εκατομμύρια. Στο γάμο της Κανάν πολλαπλασιάστηκαν με τρόπο μαγικό. Είναι νόμος του κράτους η 13η σύνταξη δεν για τους χαμηλοσυνταξιούχους. Τα 800 εκατομμύρια να αποτελέσουν νόμος του και κράτους... να υπάρξουν. Ναι. Θα τον αλλάξετε. Ναι. Αλλά δεν είναι 13η σύνταξη. Είναι η νόμη εκείνης της περίοδου που βαφτίζαμε. Μάλιστα. Τα ψάρια, τα κρέα, το κρέας ψάρι και λέγαμε νηστεύουμε, κατά τη γνωστή ρύση. Μεσάς δεν θα έχουμε κρέας στο ψάρι. Δεν είναι 13η σύνταξη. Είναι 800 εκατομμύρια. 800 εκατομμύρια είναι το 1 τρίτο της συντάξεως που πρέπει να δώσει το ελληνικό κράτος σε ένα μήνα. Για να πούμε ότι υπάρχει η μηνιαία σύνταξη. Εσείς το κόβετε τελείως, κύριε Οικονόμου, όμως. Και εμείς αυτό, το κατάπλασμα στο έλκος. Σας θυμίζω, κύριε Γιάμαλη, ότι οι κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, όχι Δεκέμβριο μήνα, αλλά Μάιο προεκλογικά για τις κρίσιμες εκλογές, τις ευρωεκλογές που χάσανε πανηγυρικώς, εδώσανε την τότε 13η σύνταξη του Δεκεμβρίου. Την νομοθέτησαν όμως. Του Δεκεμβρίου, θυμίζω, και τη δώσανε προεκλογικά Μάιο μήνα. Με αυτό το επιχείρημα δώσατε μειωμένο κοινωνικό μέρισμα. Καταλαβαίνετε, κυρία Γιάμαλη, ότι η μεταφορά δώσατε... των Χριστουγέννων. Πόσα πράγματα θα κόψετε με αυτό το επιχείρημα. Η μεταφορά των Χριστουγέννων Πασχαλιάτικα που έγινε το 19. Δεν βοήθησε τον κύριο Τσίπρα σε τίποτα. Να πάμε και στον κύριο Μπάρκα. Εισέπραξε ένα μεγαλοπρεπές 23%. Στις 25% στις ευρωεκλογές. Και ένα 32% στις εθνικές. Στις ευρωεκλογές. Τι θέλω να πω, λοιπόν. Παρά τα αυτά, τα λεφτά δόθησαν. Παρά τα αυτά τα όμως, χρήματα, λοιπόν, τα λεφτά αυτά, το λεγόμενο πλεόνασμα που εδόθη όμως, τον μήνα Μάιο, όσο και να σας ενοχλεί αυτό, εδόθησαν. Και αναγκάστηκε η κυβέρνηση τώρα. Μετά τον Ιούλιο, προσπαθώντας να βρει χρήμα για να καλύψει τις τρύπες της ΔΕΗ, να καλύψει τα προβλήματα στα νοσοκομεία. Ένα λεπτό. Σε διπλασιασμό με τα δευτερεύοντα και πληρώνει ο κόσμος. Μόνο 11%. Το 11% δεν είναι ο διπλασιασμός. 11% λίγο είναι. Ναι, αλλά δεν είναι ο διπλασιασμός όμως. Το 280% είναι 400%. Και όχι σε όλους. Προσέξτε, για να καλύψουν, για να μην καταρρεύσει η ΔΕΗ. Αλλά δεν είναι ο διπλασιασμός όμως. Λέγατε ότι είναι μοντέλο εταιρείας και έχουμε... Άρα λοιπόν, για να καλύψουμε το νοσοκομείο το τελευταίο τρίμηνο που δεν υπήρχε χρήματα για τη λειτουργία των νοσοκομείων. Γι' αυτό θα βάλετε σδίτ στα νοσοκομεία, γιατί δεν υπάρχουν χρήματα για τα νοσοκομεία. Μια καλή άποψη και λύση αυτό είναι, πιστεύω. Και θεωρώ να το κρατήσουμε ήταν... αυτό, κύριε Καλοκαίρινα. Κρατήστε το. Κρατήστε το, γιατί το έλεγα και πριν. Είστε και αρμόδιος, είχατε σχέση με αυτό. Ήταν το μεάρχης υγείας ο κύριος Οικονόμου. Και ως πρόεδρος της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων που διαπραγματευόμαστε αυτά τα θέματα, θα χαρώ πάρα πολύ να δω μια νομοθετική πρωτοβουλία της κυβερνήσεως που να θεσμοθετεί πραγματικά τη δυνατότητα της σύμπραξης του ιδιωτικού με το δημόσιο τομέα και στα νοσοκομεία.